rock, νομίζω ναι. Η ομπρέλα που μας συσκευάζει, δύο λέξεις, είναι alternative rock. Εγώ θα έλεγα ότι προσπαθούμε να παίξουμε ενδιαφέρουσα μουσική. Τώρα έχουμε επιρροές του rock, σίγουρα έχουμε επιρροές από πολλά είδη μουσική. Εδώ νομίζω είναι η φάση μας, ναι. Για να δεις τον πάρει alternative rock, νομίζω οτιδήποτε κάνει deviate το classic rock. Είναι στα ελληνικά είναι εναλλακτικό rock. Είναι εναλλακτικό. Δηλαδή, εντάξει, είναι τόσες πολλές οι εκδοχές και τα παρακλάδια του rock πλέον, δηλαδή sadcore ακούσαμε πλέον. Υπάρχει psychedelic rock, υπάρχει alternative electronic, υπάρχει trip hop μαζί με εναλλακτικό rock. Δηλαδή, αν πιάσουμε τώρα τα πέλες, δεν θα χαθούμε. Οπότε, επειδή δεν παίζουμε classic rock, καθαρά για σκοπούς, ας πούμε, συνεννόησης και με τον κόσμο, όσο ρε παιδιά ζετε, alternative. Και νομίζω μπαίνεις στο mood, άμα ακούσεις το δίσκο μας ή άμα μας δεις live, ότι είναι alternative τώρα. Έχεις την εποχή ηλεκτρισμό, Ναι. Συγκαταλέγεται κάπως προς τη rock μουσική, άρα εντάξει. Λοιπόν, να το λέμε ήταν γιατί πριν χρόνια ήμασταν έξω κάτι φίλους και πίναν τις μπύρες μας, τώρα ήμασταν 21-22 χρονών. Και ήταν από ένα φύο, αντί να σου πω παιδιά του τα λέει, είπα τους άτε παιδιά του τα λέμε. Και σκαλώσαν όλοι, είπες κάτι, ο ένας φίλος μου. Κατά λάθος που το πες. Εντάξει, φαντάζομαι. Και μετά εντάξει, ήταν ιδέα στην πάντα γύρω από το όνομα, χωρίς να σημαίνει κάτι καθ' αυτό πλέον, δηλαδή αν δεν το ταυτίζει με τη μουσική μας ασάτσι το του άλλου. Νομίζω πλέον το ανάποδο έγινε, για το άλλο ταυτιστικά με το πράγμα. Λοιπόν, το δεύτερο άλμπουμ είναι έργο υποκατασκευή ακόμα. Κυκλοφορήσαμε ένα κομμάτι, το Charade, ήδη κυκλοφόρησε. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη στήριξη σας στην Ανιδιοτελή, να το τονίσουμε εδώ. Επίσης ευχαριστούμε και που ήρθατε σήμερα μέσα στο στούντιο μας, Studios 101 by the way, για να κάνουμε τη συνέντευξη. Το Charade ήταν το τελευταίο κομμάτι που γράψαμε με τον Άλεξ πριν να φύγει, ήταν έτσι το farewell μας, να πούμε. Θα είναι το πρώτο κομμάτι του δίσκου και τώρα είμαστε στα πλάνα, ουσιαστικά είμαστε τα κομμάτια γράφουμε τώρα εμείς. Έχουμε ήδη γραμμένα δύο. Ήδη γραμμένα δύο, πάμε για τρίτο, μαζί με τον Χρήστο και τα τρία με τον Χρήστο. Και μέσα στους επόμενους μήνες να σιγά σιγά να γράφονται, ναι, γιατί είναι θέμα budget. Κοίταξε, οικονομικά βιώνουν οι μπάντες που παίζουν πιο πολλά covers και σταθεροποιηθήκαν σε μια συγκεκριμένα μαχαζιά σταθερά, ας πούμε. Για το λέμε ακόμα, εντάξει, επειδή κινούμαστε πιο πολύ στα μάλλον στις δικές μας δουλειές, στα δικά μας κομμάτια πιο πολλά, εντάξει, δεν θα μας πάει και σε ένα μαχαζί για να παίξουμε διασκεδαστική μουσική, ανεβαστική και ξέρω εγώ κάτι που θέλουμε τους άλλους. Παίξουμε τρίωρο. Δεν επιδιώκουμε να παίζουμε συνέχεια. Εντάξει, θα θέλαμε να παίζουμε, ας πούμε, τακτικά. Τακτικά, όχι συνέχεια όμως, γιατί μετά ουσιαστικά κάφηκες. Και εμείς είμαστε κάτι, θέλω να στεύχουμε όχι τόσο συνηθισμένο. Εμπορικοί θα θέλαμε να γίνουμε, ναι. Τα λέμε εμπορικοί, ναι, όταν λέμε εμπορικοί. Εμπορικοί στα πλαίσια αυτού. Παρεξημένη είναι ο εμπορικός. Εμπορικός που στιγμή βγάλω δίσκο και πουλώ εισιτήρια, είμαι εμπορικός. Ή πουλώ τη μουσική μου γενικά, θέλω να γίνω εμπορικός. Ή να μ' ακούσει ο κόσμος τέλος πάντων, και ας μην κάνω λεφτά. Προτιμά να μ' ακούσει ο κόσμος όμως. Ναι, στο κάτω-κάτω τα κομμάτια χρειάζεται να ακούσει ο κόσμος. Κάποιος να μοιραστεί και να ακούσει μες στην κεφαλή σου, να τα νιώσει, να πει «Παναγία μου, ξέρει με». Εντζήνος ο πλούτος. Αυτός είναι ο σκοπός της μουσικής βασικά, να περάσεις τη μουσική σου στο κοινό και να γίνει αποδεκτή αυτή και όσο πιο αρεστή στον κόσμο. Αυτό είναι ο σκοπός. Το θέμα να πει ο άλλος ότι το ίδιο μουσικής είναι η πρώτη φορά να τα ακούω ή μάλλον είναι πολλά καινούργιο το πράγμα που ακούω, ας πούμε. Όμως εντάξει, τα κομμάτια πιστεύουμε τα πολύ πάρα πολλά, πολλά σημαντικό, γιατί στον πρώτο δίσκο δεν είναι ότι τα πιστεύκαν όλοι, ενώ ότι απλά ξέρεις ήταν η πρώτη μας δουλειά, φοβόμαστε, είμαστε και λίγο ασφαλείς, εγώ ειδικά που έγραφα και τους στίχους, τώρα, οκ, ναι, ακούτε μου ωραίο, αλλά ξέρω εγώ, ίσως ήταν και λίγο, όχι βιαστήκαμε, ήταν λίγο premature, ας το πούμε. Τώρα όμως, νομίζω είναι πολλά γαστά με τη δουλειά. Είμαστε σε φάση δημιουργίας τώρα γενικά, εντάξει, προσπαθούμε να το δουλέψουμε όσο περισσότερο μπορούμε για να βγει το αποτέλεσμα καλύτερο. Και ένα κομμάτι δηλαδή γράφεται αλλά ξαναβλεφκέται, δηλαδή πλέον έγιναμε λίγο, είναι επιτρέπω τη λέξη.
Γιατί θέλουμε το μου να βγει να κάνει στάμπα μας. Ο Χρήστος να νιώθει ναι, έκανα το που ήθελα ο Στάθης. Είναι ο Στάθης πολλά χάρη στο μεταξύ στα κομμάτια μας. Κινούμενο amplifier, κινούμενο synthesizer, να θέλαμε... Δεν θα θέλαμε ακόμα ένα μέλος στην πάντα, να θέλαμε ακόμα ένα sherry. Να του βάλουμε στο Στάθη, να παίζει πιο πολλά πράγματα μαζί. Και ο Κέρβερος, ο Ανδρέας να πει το εμπρά, δηλαδή, όμως ο Ανδρέας είναι πολλά, το στίγμα του φαίνεται στα κομμάτια, το baseline είναι πολλά συγκεκριμένο, είναι πολλά ευρύ, δηλαδή είναι πολλά. Κυρίως ο Ανδρέας είναι πολλά, εγώ και κάποτε κολλώ, έχω αρχίσει έτσι ιδεολειψίες και λίγα κολλήματα, αλλά ο Ανδρέας είναι ο πήρε με πάντως εξελίχτηκες. Εντάξει, ένα αποφεύγω, κάνω παρά άρεσες. Ναι, λοιπόν, και νομίζω ότι είναι να βγει κάτι αρχικά αντιπροσωπευτικό και θα πιστεύω να βρει το κοινό του. Του θα δύσκολο να βρει το κοινό του. Απλά να πω ότι όσοι θέλετε να μας ακολουθήσετε υπάρχει σειρά στο Facebook, αντού τα λέμε, με λατινικούς χαρακτήρες. Μας κάνετε ένα απλό like και να ενημερώνεστε για τα πάντα. Geeks, και στο YouTube, ναι. Έχουμε YouTube channel επίσης που είναι όλα κομμάτια μας μέσα. SoundCloud που είναι πάρα τα κομμάτια μέσα για δωρεάν download για τον κόσμο, MP3. Αλλά κυρίως η σελίδα μας είναι αρκετά updated, συνέχεια βάλουμε πράγματα μέσα και μπορείτε και βάζετε να γνωρίσετε στα επόμενα μας Geeks, τα οποία επώνται. Σας περιμένουμε. I know what's mine. Through pain I found my way, and now I smile again. Get up and watch the sky. The sun prevails up high, and like the stars at night, I know that we all share.